Έχετε ποτέ φυτέψει πατάτες περιμένοντας μια τεράστια σοδιά, μόνο για να απογοητευτείτε στο τέλος? Να βγάλετε πατάτες μικρές, λίγες ή καθόλου. Σας καταλαβαίνω απόλυτα. Το πιο πιθανό είναι ότι το πρόβλημα δεν ήταν στο χώμα, ούτε στο πότισμα. Το πρόβλημα ξεκινά πολύ νωρίτερα, σε ένα κρίσιμο στάδιο που οι περισσότεροι αγνοούν ή κάνουν λάθος. Στο σημερινό βίντεο θα αποκαλύψουμε το νούμερο 1 μυστικό για μια εκρηκτική παραγωγή πατάτας. Θα σας δείξουμε βήμα-βήμα την αλάνθαστη μέθοδο για να βλαστήσετε τους πατατόσπορους σας. Ετοιμαστείτε να μετατρέψετε τους απλούς κονδύλους σε υπερφυτά, έτοιμα να σας δώσουν τη σοδιά που ονειρεύεστε. Μείνετε μαζί μας, γιατί αυτό που θα μάθετε σήμερα θα αλλάξει για πάντα τον τρόπο που καλλιεργείτε πατάτες. Πριν βουτήξουμε στα βαθιά, ας ξεκαθαρίσουμε κάτι βασικό, γιατί είναι τόσο σημαντικό να βλαστήσουμε τις πατάτες πριν τις φυτέψουμε. Πολλοί απλά τις ρίχνουν στο χώμα και περιμένουν το καλύτερο. Η διαδικασία αυτή, γνωστή και ως προβλάστηση ή cheating στα αγγλικά, είναι ουσιαστικά το να δίνουμε στην πατάτα ένα τεράστιο προβάδισμα. Την ξυπνάμε από τον λίθαργό της κάτω από ελεγχόμενες συνθήκες, επιτρέποντάς της να αναπτύξει κοντά, δυνατά φύτρα. Όταν μια πατάτα με τέτοια φύτρα μπει στο χώμα, δεν χάνει χρόνο. Ξεκινά να αναπτύσσεται αμέσως. Αυτό σημαίνει ότι το φυτό βγαίνει από το έδαφος πιο γρήγορα, είναι πιο δυνατό απέναντι σε ασθένειες και, το σημαντικότερο, η περίοδος καλλιέργειας μειώνεται, οδηγώντας σε μια πιο πρώιμη και συχνά μεγαλύτερη σοδιά. Σκεφτείτε το σαν την προθέρμανση ενός αθλητή πριν τον αγώνα. Χωρίς αυτή, ο κίνδυνος τραυματισμού και η κακή απόδοση είναι πολύ πιθανά. Με την προβλάστηση προετοιμάζουμε τους πρωταθλητές του κήπου μας. Ας ξεκινήσουμε από την αρχή. Τι ακριβώς είναι ο πατατόσπορος? Μπορώ να χρησιμοποιήσω απλά μια πατάτα από το σούπερ μάρκετ? Η απάντηση είναι ένα μεγάλο ηχηρό όχι, και ο λόγος είναι πολύ σημαντικός. Οι πατάτες που αγοράζουμε για κατανάλωση είναι συχνά ψεκασμένες με ειδικές ουσίες που ονομάζονται αναστολής βλάστησης. Αυτό γίνεται για να αυξηθεί η διάρκεια ζωής τους στο ράφι και να μην αρχίσουν να φυτρώνουν στην κουζίνα μας. Αν προσπαθήσετε να φυτέψετε μια τέτοια πατάτα, οι πιθανότητες είναι είτε να μην φυτρώσει καθόλου, είτε να δώσει ένα πολύ αδύναμο φυτό. Αντίθετα, ο πατατόσπορος είναι πατάτες που καλλιεργούνται ειδικά για φύτευση. Είναι πιστοποιημένες ότι είναι απαλλαγμένες από ασθένειες, όπως ο περονόσπορος ή διάφοροι ιοί που μπορούν να καταστρέψουν ολόκληρη τη σοδιά σας. Η αγορά πιστοποιημένου πατατόσπορου από ένα γεωπονικό κατάστημα είναι η πρώτη και σημαντικότερη επένδυση για μια επιτυχημένη καλλιέργεια. Εξασφαλίζεται υγιές ξεκίνημα και γενετικό υλικό που είναι σχεδιασμένο για υψηλή απόδοση. Μην κάνετε οικονομία σε αυτό το βήμα, γιατί μπορεί να σας κοστίσει ολόκληρη την παραγωγή σας αργότερα. Τώρα που ξέρουμε τι να αγοράσουμε, πάμε να δούμε πώς θα το επιλέξουμε. Όταν βρεθείτε μπροστά στο σακί με τους πατατόσπορους, μην πάρετε απλά στην τύχη. Αφιερώστε λίγο χρόνο για να τους επιθεωρήσετε. Ιδανικά, θέλετε κόνδυλους που να έχουν το μέγεθος περίπου ενός αυγού κότας. Οι πολύ μεγάλες πατάτες μπορεί να χρειαστούν κόψιμο, κάτι που θα δούμε αργότερα, ενώ οι πολύ μικρές μπορεί να μην έχουν αρκετή αποθηκευμένη ενέργεια για ένα δυνατό ξεκίνημα. Ελέγξτε την επιφάνειά τους. Πρέπει να είναι σφιχτή, χωρίς μαλακά σημεία, κοψίματα, σημάδια μούχλας ή πρασινίσματα. Το πρασίνισμα υποδηλώνει την παρουσία σολανίνης, μιας τοξικής ουσίας, και παρόλο που η πατάτα θα φυτρώσει, είναι καλύτερο να το αποφεύγουμε. Το πιο σημαντικό, ψάξτε για τα μάτια. Αυτά είναι τα μικρά λακάκια στην επιφάνεια από όπου θα βγουν τα φύτρα. Βεβαιωθείτε ότι οι πατάτες που διαλέγετε έχουν αρκετά καλά σχηματισμένα μάτια. Μια υγιής, σφιχτή πατάτα, στο σωστό μέγεθος και με πολλά υποσχόμενα μάτια, είναι ο τέλειος υποψήφιος για να ξεκινήσει τη διαδικασία της προβλάστησης. Ο συγχρονισμός είναι το παν στην κυπουρική και η βλάστηση της πατάτας δεν αποτελεί εξαίρεση. Πότε πρέπει να ξεκινήσετε τη διαδικασία? Ο γενικός κανόνας είναι περίπου 4 έως 6 εβδομάδες πριν από την τελευταία αναμενόμενη παγωνιά στην περιοχή σας, δηλαδή πριν από την ημερομηνία που σκοπεύετε να τις φυτέψετε στο χώμα. Αν ξεκινήσετε πολύ νωρίς,
Τα φύτρα μπορεί να γίνουν υπερβολικά μεγάλα και αδύναμα και θα δυσκολευτείτε να τα διαχειριστείτε χωρίς να σπάσουν. Αν ξεκινήσετε πολύ αργά, δεν θα δώσετε αρκετό χρόνο στις πατάτες να αναπτύξουν τα δυνατά φύτρα που θέλουμε και θα χάσετε το πλεονέκτημα της προβλάστησης. Για να βρείτε την ιδανική ημερομηνία για εσάς, κάντε το εξής. Βρείτε ποια είναι η κατάλληλη εποχή για φύτευση πατάτας στην περιοχή σας. Συνήθως στην Ελλάδα είναι από τα τέλη Φεβρουαρίου μέχρι τον Απρίλιο, ανάλογα με το κλίμα. Από εκείνη την ημερομηνία, μετρήστε αντίστροφα περίπου έναν μήνα με 40 ημέρες. Αυτή είναι η στιγμή που πρέπει να βγάλετε τους πατατόσπορους από το σακί τους και να ξεκινήσετε τη μαγική διαδικασία του ξυπνήματος. Ο σωστός προγραμματισμός είναι το κλειδί για να έχετε τέλεια φύτρα την ακριβή στιγμή που τα χρειάζεστε. Έχετε λοιπόν τους πατατόσπορους στα χέρια σας, την κατάλληλη εποχή. Ποιο είναι το πρώτο, απολύτως πρώτο βήμα? Πρέπει να τους ξυπνήσετε. Οι πατατόσποροι που αγοράζετε συνήθως βρίσκονται σε κατάσταση λιθάργου, ειδικά αν φυλάσσονταν σε ψυχρές συνθήκες. Πρέπει να τους δώσουμε ένα μικρό σοκ για να τους πούμε ότι ήρθε η ώρα να δραστηριοποιηθούν. Η διαδικασία είναι απλή αλλά κρίσιμη. Για περίπου 1 έως 2 εβδομάδες, μεταφέρετε τους πατατόσπορους σε ένα μέρος που είναι ελαφρώς πιο ζεστό και πιο φωτεινό από το σημείο αποθήκευσής τους. Μια ιδανική θερμοκρασία για αυτή τη φάση αφύπνισης είναι γύρω στους 15 με 18 βαθμούς Κελσίου. Ένα δωμάτιο του σπιτιού που δεν θερμαίνεται υπερβολικά, ένα φωτεινό γκαράζ ή μια κλειστή βεράντα είναι τέλεια μέρη. Μην τους βάλετε ακόμα στην τελική τους θέση για βλάστηση. Αυτό το αρχικό στάδιο απλώς σπάει τον κύκλο του λιθάργου και προετοιμάζει τα μάτια να αρχίσουν να φουσκώνουν. Είναι σαν να πατάτε το κουμπί της αναβολής στο ξυπνητήρι. Δεν σηκώνεστε αμέσως, αλλά ο εγκέφαλός σας αρχίζει να λειτουργεί. Το ίδιο ακριβώς κάνουμε και για τις πατάτες μας. Εδώ έρχεται το μεγαλύτερο μυστικό και το πιο συχνό λάθος. Πολλοί Κυπουροί, ειδικά οι παλαιότεροι, πιστεύουν ότι οι πατάτες πρέπει να βλαστήσουν στο σκοτάδι, όπως συμβαίνει όταν τις ξεχνάμε σε ένα ντουλάπι. Αυτό είναι καταστροφικό. Στο απόλυτο σκοτάδι, η πατάτα μπαίνει σε κατάσταση πανικού. Νομίζει ότι είναι βαθιά θαμμένη στο χώμα και προσπαθεί απεγνωσμένα να φτάσει στην επιφάνεια και στο φως. Το αποτέλεσμα: παράγει πολύ μακριά, λεπτά, λευκά και εξαιρετικά εύθραυστα φύτρα. Αυτά τα φύτρα είναι πρακτικά άχρηστα. Έχουν σπαταλήσει πολύτιμη ενέργεια από τον κόνδυλο και είναι σίγουρο ότι θα σπάσουν κατά τη μεταφορά και τη φύτευση. Αυτό που εμείς θέλουμε είναι το ακριβώς αντίθετο. Χρειαζόμαστε άπλετο, έμεσο φυσικό φως. Το φως λειτουργεί ως σήμα για την πατάτα να μην ξεχυλώσει. Της λέει: «Ηρέμησε, δεν χρειάζεται να βιαστείς, το φως είναι εδώ κοντά». Έτσι, αντί για μακριά και αδύναμα φύτρα, η πατάτα εστιάζει την ενέργειά της στη δημιουργία κοντών, χοντρών, στιβαρών και δυνατών βλαστών. Το φως ενεργοποιεί επίσης τη χλωροφύλλη, γι' αυτό και τα υγιή φύτρα έχουν ένα όμορφο σκούρο πράσινο ή μοβ χρώμα, ανάλογα με την ποικιλία. Ξεχάστε το σκοτάδι. Το φως είναι ο καλύτερος φίλος σας σε αυτή τη διαδικασία. Μαζί με το φως, ο δεύτερος κρισιμότερος παράγοντας είναι η θερμοκρασία. Όπως και το σκοτάδι, η υπερβολική ζέστη είναι εχθρός μας. Αν τοποθετήσετε τις πατάτες δίπλα σε ένα καλοριφέρ ή σε ένα πολύ ζεστό δωμάτιο, θα τις ενθαρρύνετε να αναπτυχθούν πολύ γρήγορα, με αποτέλεσμα και πάλι αδύναμα και μακριά φύτρα. Ο στόχος μας δεν είναι η ταχύτητα, αλλά η ποιότητα και η δύναμη. Η ιδανική θερμοκρασία για τη φάση της προβλάστησης, μετά το αρχικό ξύπνημα, είναι σταθερά γύρω στους 10 με 15 βαθμούς Κελσίου. Μια τέτοια δροσερή θερμοκρασία επιβραδύνει τη διαδικασία ανάπτυξης, επιτρέποντας στα φύτρα να γίνουν πιο συμπαγή και ανθεκτικά. Πού μπορείτε να βρείτε τέτοιες συνθήκες? Ένα δροσερό φωτεινό δωμάτιο επισκεπτών, ένα υπόγειο με παράθυρο, ένα γκαράζ που δεν παγώνει ή ακόμα και μια κλειστή απάνεμη βεράντα είναι εξαιρετικές επιλογές. Αποφύγετε οπωσδήποτε τις απότομες μεταβολές της θερμοκρασίας. Η σταθερότητα είναι το κλειδί. Μια δροσερή και σταθερή θερμοκρασία, σε συνδυασμό με άπλετο έμεσο φως, είναι η συνταγή για τα πιο δυνατά και υγιή φύτρα που θα μπορούσατε να ζητήσετε.
Είναι η τέλεια ισορροπία που θα προετοιμάσει τις πατάτες σας για επιτυχία. Αφού βρήκαμε το ιδανικό σημείο με το σωστό φως και τη σωστή θερμοκρασία, πρέπει να προετοιμάσουμε το κρεβάτι όπου θα ξεκουραστούν και θα βλαστήσουν οι πατάτες μας. Ο στόχος είναι να τις τοποθετήσουμε με τέτοιο τρόπο, ώστε ο αέρας να κυκλοφορεί γύρω τους και να μην ακουμπάει μία την άλλη, για να αποφύγουμε τη μετάδοση τυχόν ασθενειών ή τη δημιουργία υγρασίας που οδηγεί σε σάπισμα. Υπάρχουν πολλές έξυπνες και οικονομικές λύσεις. Η πιο δημοφιλής και πρακτική είναι οι παλιές χάρτινες αυγοθήκες. Κάθε θήκη είναι ιδανική για να κρατήσει μια πατάτα σταθερή στη θέση της. Μια άλλη εξαιρετική επιλογή είναι τα ρηχά τελάρα ή τα χαρτοκιβώτια. Μπορείτε να τα γεμίσετε με λίγο τσαλακωμένο χαρτί εφημερίδας για να δημιουργήσετε φωλιές για κάθε πατάτα. Ακόμα και πλαστικά τελάρα φρούτων με τρύπες για καλό αερισμό είναι κατάλληλα. Το σημαντικό είναι να αποφύγετε να τις στιβάξετε τη μία πάνω στην άλλη σε ένα βαθύ κουτί. Πρέπει κάθε πατάτα να έχει τον δικό της προσωπικό χώρο. Αυτό εξασφαλίζει ότι όλες οι πλευρές της δέχονται φως και αέρα και κάνει την επιθεώρησή τους για τυχόν προβλήματα πολύ πιο εύκολη. Η σωστή οργάνωση σε αυτό το στάδιο θα κάνει τη ζωή σας πολύ πιο απλή στη συνέχεια. Η τοποθέτηση της πατάτας στο δοχείο που επιλέξαμε δεν είναι τυχαία. Έχει και αυτή τη μικρή της τέχνη. Πάρτε μια πατάτα και παρατηρήστε την προσεκτικά. Θα διαπιστώσετε ότι το ένα της άκρο έχει συνήθως μια μεγαλύτερη συγκέντρωση από μάτια. Αυτό το άκρο ονομάζεται κορυφή ή στεφάνι. Το αντίθετο άκρο, εκεί όπου ήταν συνδεδεμένη με το μητρικό φυτό, είναι συνήθως πιο λίο και έχει λιγότερα ή καθόλου μάτια. Ο στόχος μας είναι να τοποθετήσουμε την πατάτα με την κορυφή, δηλαδή την πλευρά με τα περισσότερα μάτια, να κοιτάζει προς τα πάνω, προς την πηγή του φωτός. Αυτό είναι το σημείο από το οποίο θα βγουν τα πιο δυνατά και τα πιο πολλά φύτρα. Τοποθετώντας τη με αυτόν τον τρόπο, ενθαρρύνουμε την ανάπτυξη ακριβώς εκεί που τη θέλουμε. Αν τις βάλετε ανάποδα, τα φύτρα θα βγουν από τα πλάγια ή θα προσπαθήσουν να γυρίσουν προς τα πάνω, κάτι που μπορεί να τα κάνει πιο αδύναμα. Αφιερώστε λοιπόν λίγα δευτερόλεπτα για κάθε πατάτα. Βρείτε την πλευρά με τα περισσότερα μάτια και βάλτε την να κοιτάζει τον ουρανό. Είναι μια μικρή λεπτομέρεια που κάνει όμως μεγάλη διαφορά στην ομοιομορφία και την ποιότητα της βλάστησης. Ένας άλλος παράγοντας που συχνά προκαλεί σύγχυση είναι η υγρασία. Χρειάζονται οι πατάτες νερό κατά τη βλάστηση. Η απάντηση είναι ότι χρειάζονται μια σχετική υγρασία στην ατμόσφαιρα, αλλά σε καμία περίπτωση δεν πρέπει να είναι βρεγμένες. Ο ίδιος ο κόνδυλος περιέχει όλο το νερό και τα θρεπτικά συστατικά που χρειάζεται για να δημιουργήσει τα αρχικά φύτρα. Αν ψεκάζετε τις πατάτες με νερό ή αν τις έχετε σε ένα περιβάλλον με υπερβολική υγρασία, το μόνο που θα καταφέρετε είναι να δημιουργήσετε ιδανικές συνθήκες για την ανάπτυξη μυκήτων και βακτηρίων που θα οδηγήσουν σε σάπισμα. Ο καλός αερισμός, που εξασφαλίσαμε με τη σωστή τοποθέτηση, είναι ο καλύτερος τρόπος για να αποφύγουμε τέτοια προβλήματα. Η φυσιολογική υγρασία ενός δροσερού δωματίου είναι συνήθως αρκετή. Αν ζείτε σε ένα εξαιρετικά ξηρό κλίμα, μπορείτε να τοποθετήσετε ένα μπολ με νερό κάπου στον ίδιο χώρο για να αυξήσετε ελαφρώς την υγρασία του αέρα, αλλά ποτέ, μα ποτέ, μην βρέχετε απευθείας τους κόνδυλους. Η επαφή του νερού με την επιφάνεια της πατάτας κατά τη διάρκεια της βλάστησης είναι συνταγή για καταστροφή. Κρατήστε τις στεγνές και αφήστε τον αέρα να κάνει τη δουλειά του. Καθώς οι εβδομάδες περνούν, θα αρχίσετε να βλέπετε τα μαγικά αποτελέσματα. Μικρά εξογκώματα θα εμφανιστούν στα μάτια και σιγά σιγά θα εξελιχθούν σε φύτρα. Το χρώμα αυτών των φύτρων είναι ο καλύτερος δείκτης για το αν κάνετε καλή δουλειά. Όπως είπαμε, αν τα φύτρα είναι λευκά ή κιτρινοπά και μακριά, αυτό είναι ένα κακό σημάδι. Σημαίνει ότι δεν έχουν αρκετό φως. Τα υγιή δυνατά φύτρα που επιδιώκουμε πρέπει να έχουν ένα έντονο σκούρο χρώμα. Ανάλογα με την ποικιλία της πατάτας, αυτό το χρώμα θα είναι είτε σκούρο πράσινο, είτε ένα βαθύ μοβ ή βιολετή. Αυτό το χρώμα είναι η απόδειξη ότι το φως κάνει τη δουλειά του, ενεργοποιώντας τη χλωροφύλλη και δημιουργώντας ένα ανθεκτικό βλαστό. Μην ανησυχήσετε αν δείτε αυτό το έντονο χρώμα. Είναι ακριβώς αυτό που θέλουμε.
Ένα τέτοιο φύτρο είναι γεμάτο ενέργεια, ανθεκτικό και έτοιμο να εκραγεί σε ανάπτυξη μόλις έρθει σε επαφή με το χώμα. Αντίθετα, ένα χλωμό, λευκό φύτρο, είναι αδύναμο και ανεμικό. Παρακολουθήστε λοιπόν το χρώμα. Είναι ο καθρέφτης της υγείας των μελλοντικών σας φυτών. Εκτός από το χρώμα, ένας άλλος σημαντικός δείκτης είναι το μήκος του φύτρου. Ποιο είναι το ιδανικό μέγεθος που πρέπει να έχει ένα φύτρο πριν φυτέψουμε την πατάτα? Ο στόχος μας δεν είναι να δημιουργήσουμε μακριά κλαδιά. Θέλουμε κοντούς, συμπαγείς και στιβαρούς βλαστούς. Το ιδανικό μήκος είναι περίπου 1,5 με 2 εκατοστά και σε καμία περίπτωση δεν πρέπει να ξεπερνά τα 3 εκατοστά. Ένα φύτρο σε αυτό το μήκος είναι αρκετά ανεπτυγμένο για να ξεκινήσει γρήγορα την ανάπτυξή του στο χώμα, αλλά ταυτόχρονα είναι αρκετά κοντό και δυνατό ώστε να μην σπάσει κατά τη μεταφορά και τη φύτευση. Αν αφήσετε τα φύτρα να μακρύνουν υπερβολικά, γίνονται πολύ πιο ευάλωτα. Ακόμα και ο παραμικρός απρόσεκτος χειρισμός μπορεί να τα σπάσει και τότε όλη η ενέργεια που ξόδεψε η πατάτα πηγαίνει χαμένη. Αν δείτε ότι πλησιάζουν τα 2 εκατοστά και ο καιρός δεν σας επιτρέπει ακόμα να φυτέψετε, μπορείτε να μετακινήσετε τις πατάτες σε ένα ελαφρώς πιο ψυχρό και φωτεινό μέρος για να επιβραδύνετε ακόμα περισσότερο την ανάπτυξή τους. Ο έλεγχος του μήκους είναι ζωτικής σημασίας για τη διασφάλιση της ακεραιότητας των φύτρων μέχρι την τελική τους εγκατάσταση στον κήπο. Μια συχνή ερώτηση είναι τι κάνουμε με τις πολύ μεγάλες πατάτες. Αξίζει τον κόπο να τις κόψουμε σε μικρότερα κομμάτια? Η απάντηση είναι ναι, αλλά με μεγάλη προσοχή. Το κόψιμο μας επιτρέπει να πολλαπλασιάσουμε το φυτευτικό μας υλικό. Καθώς από μια μεγάλη πατάτα μπορούμε να δημιουργήσουμε 2 ή και 3 φυτά. Ο κανόνας είναι ο εξής. Κάθε κομμάτι που θα προκύψει πρέπει να έχει βάρος τουλάχιστον 40 γραμμαρίων και το κυριότερο να έχει τουλάχιστον 2 υγιή μάτια. Χρησιμοποιήστε ένα πολύ κοφτερό και κυρίως καθαρό μαχαίρι. Απολυμάνετε το με ινόπνευμα πριν από κάθε κόψιμο για να μην μεταφέρετε ασθένειες από τη μία πατάτα στην άλλη. Σχεδιάστε τα κοψίματά σας πριν τα κάνετε, ώστε να βεβαιωθείτε ότι κάθε κομμάτι πληρεί τις προϋποθέσεις. Η καλύτερη στιγμή για να κόψετε τις πατάτες είναι περίπου 1 εβδομάδα πριν τη φύτευση και αφού τα φύτρα έχουν ήδη αρχίσει να σχηματίζονται. Αυτό σας επιτρέπει να δείτε πού βρίσκονται τα πιο δυνατά μάτια και να μοιράσετε την πατάτα ανάλογα. Το κόψιμο είναι μια εξαιρετική τεχνική, αλλά απαιτεί καθαριότητα και ακρίβεια. Αφού κόψετε τις πατάτες, δεν μπορείτε απλά να τις φυτέψετε αμέσως. Αυτό θα ήταν καταστροφικό. Η φρέσκια, υγρή επιφάνεια που δημιουργήσατε είναι μια ανοιχτή πύλη για κάθε είδους μύκητες και βακτήρια που υπάρχουν στο χώμα και το πιθανότερο είναι ότι το κομμάτι θα σαπίσει πριν καν προλάβει να αναπτυχθεί. Πρέπει οπωσδήποτε να ακολουθήσει η διαδικασία της επούλωσης. Αφού κόψετε τα κομμάτια, τοποθετήστε τα σε ένα καλά αεριζόμενο μέρος με την κομμένη πλευρά προς τα πάνω για περίπου 3 έως 5 ημέρες. Ο στόχος είναι η κομμένη επιφάνεια να στεγνώσει εντελώς και να δημιουργήσει μια σκληρή προστατευτική κρούστα, έναν κάλο. Αυτός ο κάλος λειτουργεί σαν φυσικό φράγμα, σφραγίζοντας την πληγή και προστατεύοντας το κομμάτι της πατάτας από παθογόνους οργανισμούς όταν μπει στο υγρό περιβάλλον του εδάφους. Θα καταλάβετε ότι η διαδικασία ολοκληρώθηκε όταν η επιφάνεια είναι εντελώς στεγνή και σκληρή στην αφή. Μην βιαστείτε σε αυτό το στάδιο. Η σωστή επούλωση είναι εξίσου σημαντική με το ίδιο το κόψιμο και είναι η εγγύηση ότι τα κομμάτια σας θα επιβιώσουν και θα ευδοκιμήσουν στο χώμα. Τώρα που καλύψαμε τη σωστή διαδικασία, ας δούμε μερικά από τα πιο συνηθισμένα λάθη για να τα αποφύγετε. Το πρώτο και ίσως το πιο δελεαστικό λάθος είναι το υπερβολικό πότισμα ή ψέκασμα. Πολλοί κυπουροί έχουν την εντύπωση ότι οτιδήποτε αναπτύσσεται χρειάζεται νερό. Σε αυτή την περίπτωση όμως, το νερό είναι εχθρός. Όπως αναφέραμε, ο κόνδυλος της πατάτας είναι μια αυτάρκης αποθήκη ενέργειας και υγρασίας. Έχει όλα όσα χρειάζεται για να ξεκινήσει τη βλάστηση. Η προσθήκη εξωτερικής υγρασίας στην επιφάνειά του δημιουργεί ένα στάσιμο, υγρό περιβάλλον που είναι ο παράδεισος για τη μούχλα και το σάπισμα. Μπορεί να έχετε τις τέλειες συνθήκες φωτός και θερμοκρασίας,
Αλλά αν οι πατάτες σας είναι συνεχώς νοπές, το πιθανότερο είναι να καταλήξετε με μια δύσοσμη μαλακή μάζα αντί για υγιείς πατατόσπορους. Θυμηθείτε τον κανόνα. Κρατήστε τις πατάτες εντελώς στεγνές καθ' όλη τη διάρκεια της προβλάστησης. Η μόνη υγρασία που χρειάζονται είναι αυτή που υπάρχει φυσιολογικά στον αέρα του δωματίου. Αντισταθείτε στον πειρασμό να τις βοηθήσετε με νερό. Η καλύτερη βοήθεια που μπορείτε να τους προσφέρετε είναι να τις αφήσετε στην ησυχία τους. Το δεύτερο μεγάλο λάθος, το οποίο ήδη θίξαμε αλλά αξίζει να το τονίσουμε ξανά, είναι η βλάστηση σε απόλυτο σκοτάδι. Είναι μια πρακτική που δυστυχώς συνεχίζεται από πολλούς, βασισμένη στην παρατήρηση ότι οι πατάτες φυτρώνουν στο ντουλάπι. Όμως, το ότι κάτι συμβαίνει φυσικά δεν σημαίνει ότι είναι και το επιθυμητό για την καλλιέργειά μας. Τα φύτρα που αναπτύσσονται στο σκοτάδι είναι η επιτομή της αδυναμίας. Είναι σαν να προσπαθείς να χτίσεις ένα σπίτι με καλαμάκια. Μπορεί να φαίνεται εντυπωσιακό το πόσο γρήγορα μακραίνουν, αλλά δεν έχουν καμία δομική ακεραιότητα. Στην πρώτη δυσκολία, στο πρώτο άγγιγμα κατά τη φύτευση, θα σπάσουν. Αυτό όχι μόνο ακυρώνει όλη τη διαδικασία, αλλά έχει ήδη εξαντλήσει ένα μεγάλο μέρος της ενέργειας του κονδύλου, που θα μπορούσε να έχει χρησιμοποιηθεί για την ανάπτυξη δυνατών ριζών και φύλων μόλις το φυτό μπει στο χώμα. Το φως, ακόμα και το έμεσο φως από ένα παράθυρο, είναι το σήμα που μετατρέπει την απεγνωσμένη αναζήτηση σε ελεγχόμενη, στιβαρή ανάπτυξη. Μην φοβάστε το φως. Αναζητήστε το. Είναι ο πιο ισχυρός σας σύμμαχος για τη δημιουργία υγιών και παραγωγικών φύτρων. Το τρίτο συχνό λάθος είναι η βιασύνη. Η κυπουρική μας μαθαίνει υπομονή και η προβλάστηση της πατάτας είναι ένα εξαιρετικό μάθημα. Πολλοί ανυπομονούν να δουν τα φύτρα να μεγαλώνουν και είτε ξεκινούν τη διαδικασία πολύ νωρίς, είτε φυτεύουν τις πατάτες πριν τα φύτρα να έχουν αναπτυχθεί σωστά. Αν ξεκινήσετε πολύ νωρίς, κινδυνεύετε να έχετε υπερβολικά μεγάλα φύτρα που θα είναι δύσκολο να διαχειριστείτε. Αν από την άλλη φυτέψετε τις πατάτες με ελάχιστα ανεπτυγμένα φύτρα, απλά και μόνο επειδή ήρθε η ώρα της φύτευσης, χάνετε όλο το νόημα της διαδικασίας. Ο σκοπός είναι να δώσουμε στο φυτό ένα δυνατό ξεκίνημα. Ένα μικροσκοπικό φύτρο δεν προσφέρει κανένα σημαντικό πλεονέκτημα. Δώστε χρόνο στη διαδικασία. Οι 4 έως 6 εβδομάδες είναι ένας οδηγός, όχι ένας αμετάβλητος νόμος. Παρατηρήστε τις πατάτες σας. Αφήστε τες να σας πούν πότε είναι έτοιμες. Ένα δυνατό, σκουρόχρωμο φύτρο μήκους 2 εκατοστών αξίζει την αναμονή. Η υπομονή σε αυτό το στάδιο θα σας ανταμείψει με ταχύτερη ανάπτυξη και μεγαλύτερη σοδιά αργότερα. Μην βιάζεστε, απολαύστε τη διαδικασία. Τι γίνεται όμως αν, παρά τις προσπάθειές σας, τα πράγματα ξεφύγουν και τα φύτρα γίνουν πολύ μακριά και αδύναμα? Μήπως όλα χάθηκαν? Όχι απαραίτητα. Υπάρχει μια λύση, αν και απαιτεί προσοχή. Αν τα φύτρα έχουν ξεπεράσει τα 5 ή 6 εκατοστά και είναι λεπτά και λευκά, το καλύτερο που έχετε να κάνετε είναι να τα αφαιρέσετε εντελώς. Με τα δάχτυλά σας, τρίψτε και αφαιρέστε απαλά αυτά τα αδύναμα φύτρα από τον κόνδυλο. Στη συνέχεια, τοποθετήστε την πατάτα ξανά στις σωστές συνθήκες, δηλαδή σε δροσερό μέρος, με άπλετο έμεσο φως. Η πατάτα έχει ακόμα αρκετή ενέργεια για να δημιουργήσει ένα δεύτερο κύμα φύτρων. Αυτή τη φορά, τα νέα φύτρα που θα αναπτυχθούν κάτω από τις σωστές συνθήκες θα είναι πολύ πιο δυνατά και στιβαρά. Βέβαια, αυτή η διαδικασία θα καθυστερήσει λίγο το πρόγραμμά σας, αλλά είναι προτιμότερο να φυτέψετε λίγο αργότερα με δυνατά φύτρα, παρά στην ώρα σας με φύτρα, που είναι καταδικασμένα να αποτύχουν. Αυτή η τεχνική είναι μια καλή λύση ανάγκης, αλλά ο στόχος παραμένει να μην χρειαστεί να φτάσετε ποτέ σε αυτό το σημείο, ελέγχοντας σωστά το φως και τη θερμοκρασία από την αρχή. Έφτασε η μεγάλη μέρα. Ο καιρός είναι κατάλληλος, το χώμα έτοιμο, και οι πατάτες σας έχουν τέλεια, κοντά και δυνατά φύτρα. Τώρα έρχεται ένα άλλο κρίσιμο σημείο, ο χειρισμός τους. Τα φύτρα, ακόμα και τα πιο δυνατά, είναι το πιο ευαίσθητο μέρος του κόνδυλου. Πρέπει να τα μεταχειριστείτε με τη μεγαλύτερη δυνατή προσοχή. Όταν τα μεταφέρετε από το σπίτι στον κήπο, τοποθετήστε τα προσεκτικά σε ένα ρηχό τελάρο, σε μια στρώση, χωρίς να τα στιβάζετε. Κάθε χτύπημα ή τράνταγμα μπορεί να σπάσει ένα φύτρο.
Όταν σκάβετε την τρύπα για να τα φυτέψετε, τοποθετήστε τα μέσα με το χέρι, πολύ απαλά, με τα φύτρα να κοιτούν προς τα πάνω. Μην τα πετάτε μέσα στην τρύπα. Αφού τα τοποθετήσετε, σκεπάστε τα με χώμα με την ίδια απαλότητα, προσέχοντας να μην χτυπήσετε τα φύτρα με την τσάπα ή τα εργαλεία σας. Σκεφτείτε ότι κάθε φύτρο είναι ένα μελλοντικό φυτό. Αν σπάσει, η πατάτα θα χρειαστεί να ξοδέψει ξανά ενέργεια για να βγάλει ένα καινούριο από άλλο μάτι, κάτι που καθυστερεί την ανάπτυξη. Η προσοχή και η λεπτότητα σε αυτό το τελικό στάδιο θα διασφαλίσουν ότι όλη η σκληρή δουλειά των προηγούμενων εβδομάδων δεν θα πάει χαμένη την τελευταία στιγμή. Πώς μπορείτε να είστε απόλυτα σίγουροι ότι ο πατατόσπορος είναι έτοιμος για τη μεγάλη του περιπέτεια στο χώμα? Ας κάνουμε μια γρήγορη λίστα ελέγχου, ένα checklist για τον τέλειο βλαστημένο κόνδυλο. Πρώτον, ελέγξτε τα φύτρα. Πρέπει να είναι κοντά, ιδανικά μεταξύ 1,5 και 2 εκατοστών. Δεύτερον, παρατηρήστε το χρώμα τους. Πρέπει να είναι σκούρο πράσινο ή μόβ, ποτέ λευκό ή κίτρινο. Τρίτον, κοιτάξτε τη δομή τους. Πρέπει να φαίνονται χοντρά, στιβαρά και δυνατά, όχι λεπτά και αδύναμα. Τέταρτον, αγγίξτε τον ίδιο τον κόνδυλο. Πρέπει να είναι ακόμα σφιχτός και γεμάτος, όχι ζαρωμένος ή μαλακός. Ένας ζαρωμένος κόνδυλος έχει χάσει υπερβολική υγρασία και ενέργεια. Πέμπτον, αν έχετε κόψει τις πατάτες, βεβαιωθείτε ότι η κομμένη επιφάνεια έχει επουλωθεί πλήρως και έχει δημιουργήσει έναν σκληρό, στεγνό κάλο. Αν ο πατατόσπορος σας περνάει με επιτυχία όλα αυτά τα τεστ, τότε κρατάτε στα χέρια σας έναν πρωταθλητή. Είναι πανέτοιμος να φυτευτεί και να σας δώσει τα καλύτερα δυνατά αποτελέσματα. Αυτή είναι η εικόνα της επιτυχίας που στοχεύαμε από την αρχή. Ας κάνουμε λοιπόν μια γρήγορη ανακεφαλαίωση όλης της διαδικασίας, από την αρχή μέχρι το τέλος, για να είμαστε σίγουροι ότι έχουμε κατανοήσει τα πάντα. Το ταξίδι ξεκινά με την αγορά πιστοποιημένου, υγιούς πατατόσπορου, μεγέθους αυγού. Περίπου 4 έως 6 εβδομάδες πριν τη φύτευση, τους ξυπνάμε σε ένα ελαφρώς πιο ζεστό περιβάλλον για μία εβδομάδα. Στη συνέχεια, τους μεταφέρουμε στην τελική τους θέση. Ένα δροσερό μέρος, γύρω στους 10 με 15 βαθμούς Κελσίου, με άπλετο, έμεσο φυσικό φως. Τους τοποθετούμε σε αυγοθήκες ή τελάρα, με τα περισσότερα μάτια προς τα πάνω, εξασφαλίζοντας καλό αερισμό και κρατώντας τους εντελώς στεγνούς. Παρακολουθούμε τα φύτρα να αναπτύσσονται, στοχεύοντας σε κοντούς, στιβαρούς βλαστούς, μήκους περίπου 2 εκατοστών, με έντονο πράσινο ή μοβ χρώμα. Αν χρειαστεί, κόβουμε τις μεγάλες πατάτες και αφήνουμε τις κομμένες επιφάνειες να επουλωθούν πλήρως. Τέλος, όταν είναι έτοιμοι, τους μεταχειριζόμαστε με εξαιρετική προσοχή κατά τη φύτευση. Αυτή η απλή αλλά μεθοδική προσέγγιση είναι ο σίγουρος δρόμος για να δώσετε στα φυτά σας το καλύτερο δυνατό ξεκίνημα και να θέσετε τις βάσεις για μια πλούσια και νόστιμη σοδιά. Και κάπως έτσι, με λίγη προσοχή στο φως, τη θερμοκρασία και την υπομονή, μετατρέπετε έναν απλό πατατόσπορο σε μια πραγματική μηχανή παραγωγής. Αυτό που κάνατε δεν είναι απλά φύτρωμα. Είναι το θεμέλιο πάνω στο οποίο θα χτιστεί ολόκληρη η σοδιά σας. Δώσατε στα φυτά σας ένα τεράστιο προβάδισμα. Τα κάνατε πιο δυνατά, πιο ανθεκτικά και πιο γρήγορα. Αυτή η μικρή προσπάθεια στην αρχή θα σας ανταμείψει πολλαπλάσια στο τέλος, όταν θα βγάζετε από το χώμα τις δικές σας πεντανόστιμες πατάτες. Η διαφορά ανάμεσα σε μια μέτρια και μια φανταστική σοδειά κρύβεται ακριβώς σε αυτές τις λεπτομέρειες. Ευχαριστούμε πολύ που παρακολουθήσατε μέχρι το τέλος. Αν βρήκατε αυτές τις συμβουλές χρήσιμες και μάθατε κάτι καινούριο, κάντε μας ένα μεγάλο like για να το μάθουμε. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι και να χτυπήσετε το καμπανάκι για να μην χάσετε τα επόμενα βίντεο με μυστικά κυπουρικής. Και τώρα, η ερώτηση για εσάς. Ποια είναι η αγαπημένη σας ποικιλία πατάτας και τι σκοπεύετε να φυτέψετε φέτος? Γράψτε μας στα σχόλια παρακάτω, ανυπομονούμε να διαβάσουμε τις απαντήσεις σας. Καλή επιτυχία και καλές σοδιές!